Συλληγρίας των πόνων και γύρις των εφορών, των εσχάτης χρόνης φανέντα, παρετής φίλων γνήσιων, νεκτάριον τιμήσομεν πιστή, ως εμφέων θεράποντα Χριστού, αναγνύζει χαριάσεις παντοδαπάς, της ευλαβώς κραυγάζουσι, δόξα τόσε δοξάσαν τη Χριστόν, δόξα τόσε θαυμαστώσαν τη, δόξα το ενεργούν τη δία σου, πάσιν διάματα. Των της ευσεβίας νέων πυρσών και της Εκκλησίας, των φωστήρα των φαΐνων, των θερμών προστάτην και φόρων εγίνης, νεκτάριον των θείων ύμνης τιμήσομεν. Χέρις ο νεόριτος ποταμός, όταν νεκταρόδι των χαρίτων των θεϊκών, ρήθρα πελαγίζον τη Θεία Επομβρία, Χριστού τη Εκκλησία, Πάτερ νεκτάριε. Λάμψας εν το ύψη των αρετών, εν εσχάτης χρόνης, ως περλίγνος Θεολαμπής, νόητος λαμπρίνης πιστώντας διανοίας, την κάθαρα ζωή σου, Πάτερ νεκτάριε. Χέρις τεθλιμμένον ο αρρωγός και των δαιμονόντων ο ταχύτατος ιατρός, χέρις ο τα πάθη και νόσους θεραπεύων, των προσιόντων Πάτερ εν της λειψάνης σου. Χέρις της εγίνης ο θησαυρός και των Ορθοδόξων αντιλήπτορ και βοηθός, χέρις της Ελλάδος αγλάισμα των νέων, νεκτάριε παμακαριμόν το στήριγμα. Της η προστασία τη πατρική, της επτήν μονήν σου διεφύλατε αυλαβή, νεκτάριε Πάτερ και πλήρου τας αιτήσεις, τον εύλαβο